ξέρεις, προσπάθησα σίγουρα αυτό που είπα στην αρχή και στους άλλους συνεργάτες σου, ότι προσπάθησα να έχω ένα διαφορετικό approach, γιατί έχω χάσει τις τελευταίες 3 χρονιές πρώτο γύρο, σωστά. Ναι, 23, 24, 25. Και λέω, και την επόμενη εβδομάδα πάλι τα σκάτωσα, ας το πούμε έτσι. Οπότε λέω, κάτι πρέπει να αλλάξεις. Και θεωρώ ότι, ξέρεις, η όλη προετοιμασία ήταν πάρα πολύ ξεχωριστή και διαφορετική από κάθε άλλη φορά. Όμως και κατά τη διάρκεια του αγώνα φάνηκε έτσι μια διαφορά στο mentality. Δηλαδή εκεί που έμεινες πίσω με 2-5, είχε τα τριπλό set point, πήρες 5 πόντους στη σειρά και αυτό νομίζω δείχνει ότι κάτι ίσως έχει αλλάξει στη ψυχολογία σου, ότι πιστεύεις περισσότερο ίσως. Ναι, νομίζω ότι, ξέρεις, αυτό ήταν ένα στοιχείο το οποίο, ξέρεις, είχα και πριν και το είχα χάσει λίγο και χαίρομαι που το ξαναβλέπω σε κάποια μάτς και θα ήθελα, ξέρεις, να σταθεροποιηθεί σαν mentality, ας πούμε, λίγο πιο συχνά. Και αυτό είναι, ξέρεις, ένας από τους στόχους, γιατί άμα μπορείς και αφήνεις, ξέρεις, τα κακά moments πίσω σου, είναι πάρα πολύ σημαντικό για, ξέρεις, την συνέχεια του match. Δηλαδή και 5-2 που ήμουνα, όταν έσωσα αυτά τα set points, ξέρεις, έβλεπα ότι πάει να γυρίσει και εκεί, ξέρεις, πραγματικά επέμενα και, ξέρεις, ήμουνα λίγο πιο, ας το πούμε, locked in σε εκείνο το σημείο. Σε ό,τι φορά το ranking δεν είναι η μεγαλύτερη νίκη που έχεις κάνει τον τελευταίο καιρό. Καλά, αλλά ναι. θεωρείς ότι είναι από τις μεγαλύτερες, έτσι όπως και ό,τι έγινε εδώ πέρα και με τον τρόπο που εξελίχθηκε. Εντάξει, σίγουρα, ξέρεις, και αυτή έχει πολύ καλή χρονιά. Ειδικά τους τελευταίους, θα έλεγα, από τον Σεπτέμβριο και μετά. Ναι. Παίζει πολύ καλά, αλλά ξέρεις, είναι σίγουρα μια νίκη η οποία έχει μεγάλη σημασία, γιατί, εντάξει, είναι λίγο έξω από τη δεκάδα και το να ξεκινάς έτσι ένα τουρνουά τόσο μεγάλο, με τόσο μεγάλη αυτοπεποίθηση, σίγουρα, ξέρεις, είναι για τη συνέχεια πάρα πολύ σημαντικό. Σε ό,τι αφορά τη ζέστη. Είναι τέλεια. Και άμα μπορεί να έχει και ακόμα περισσότερο, ακόμα καλύτερα. Μιλούσα και με τον Στέφανο που κατευθείαν με ρώτησε το πρώτο πράγμα μόλις με είδε πόσο ναι, γλυκούλης. Και τον ρώτησα ότι επειδή είστε Έλληνες έχετε βαντάζ και πολύ μεγαλώσαμε. Ναι. Στο ψιστήρι, μιλάμε εκεί μέσα. Οπότε δεν σου φαίνεται η θερμοκρασία? Όχι, εμένα δεν μου φαίνεται καθόλου ζέστη. Ναι. Εντάξει, και έχει ζέστη, αλλά... Υποφερτό για μας. Ναι, στο Άκα και το καλοκαίρι μιλάμε ψήνεται ο τόπος. Δεν κάθεσαι. Ναι, δεν μου φάνηκε κάτι. Οπότε θέλουμε ζέστη και μέχρι το... Εννοείται, μέχρι το τέλος. Ναι. Εντάξει, οκ. Ευχαριστώ, Βίκη μου.